Ένα γεμάτο πολιτιστικό τριήμερο έχουμε στην πόλη του Άργους, ενώ την Κυριακή ξεκινά το φεστιβάλ Άργους με τη θεατρική παράσταση Βεγγέρα που θα ανέβει στους στρατώνες του Καποδίστρια. Έχουμε ένα καλό και ενδιαφέρον πολιτιστικό τριήμερο στο Δήμο Άργους Μυκηνών. Πολιτιστικό, ναι. Λοιπόν, σήμερα Παρασκευή, το βράδυ στις 8.30 ώρα, έχουμε ένα αμερικάνικο χοροδιακό σχήμα, το οποίο το εξασφάλισε, χωρίς να προκύπτει οικονομικό κόστος, ο Νικόλας Οταρατόρης, ο σκηνοθέτης της πολιτιστικής αγωγικής πρότασης. Μέσα λοιπόν από τις δημόσιες σχέσεις του και τις γνωριμίες του, εξασφάλισε για το Δήμο Άργους Μυκηνών αυτό το αμερικάνικο χοροδιακό σχήμα, το οποίο θα τραγουδήσει απόψε, Παρασκευή, στις 8.30 ώρα στους στρατώνες του Καποδίστρια. Σαββατοκύριακο, όπως είναι γνωστό, υπάρχει το σπουδαίο και σημαντικό συνέδριο για τον Ηρακλή και το Άργος, που γίνεται υπό την αιγίδα της UNESCO. Και επίσης το Σαββάτο βράδυ έχουμε τη διοργάνωση με τη λήξη του συνεδρίου στις 9 η ώρα, έχουμε τη διοργάνωση με το Σύλλογο Τελέσιλα, μια χοροδιακή βραδιά στο Κεφαλάρι, τραγούδια του ελληνικού κινηματογράφου με μαέστρο την καθηγήτρια μουσικής την Αναστασία Σταματοπούλου και τη συμμετοχή της χοροδίας των ενηλίκων του συλλόγου, του ίδιου συλλόγου, με μαέστρο τον Γιάννη τον Κόντι. Στις 8 η ώρα λίγο νωρίτερα, στην έκθεση, στον εκθεσιακό χώρο των στρατώνων, στην αίθουσα ΙΟ, έχουμε την έκθεση ζωγραφικής των μαθητών του Ρίγα του Ριγόπουλου, το καλλιτεχνικό εργαστήρι Άργους λοιπόν, όπου και θα εκθέσουν τα έργα τα οποία κατά τη διάρκεια της χρονιάς έχουν δημιουργήσει οι μαθητές του καλλιτεχνικού εργαστηρίου Άργους. Και φτάνουμε εσείως λοιπόν την Κυριακή, το μεσημέρι έχουμε τη λήξη του συνεδρίου για τον Ηρακλή και το Άργος και το βράδυ έχουμε επίσημη έναρξη και αυλαία για το φεστιβάλ Άργους στους στρατώνες του Καποδίστρια με το έργο Βεγγέρα σε σκηνοθεσία του Χάρη Ρώμα, του γνωστού ηθοποιού. Είναι το έργο Βεγγέρα του Ηλία Καπετανάκη στις 9 η ώρα στους στρατώνες του Καποδίστρια, την Κυριακή το βράδυ. Γενική είσοδος έχουμε 10 ευρώ. Ξεκινάει λοιπόν το φεστιβάλ Άργους, ένα φεστιβάλ πλούσιο σε πρόγραμμα και φτωχό σε προϋπολογισμό οικονομικό. Επίσημη παρουσίαση θα κάνουμε την Τρίτη το πρωί σε όλα τα ΜΜΕ και μέχρι την Τρίτη θα έχει κυκλοφορήσει και το διαφημιστικό υλικό για να ενημερωθούν οι πολίτες του Άργους και όχι μόνο, Άργους Μυκηνών και όχι μόνο, καθώς και στους όμορους δήμους και νομούς, γιατί όπως και πέρσι, έτσι και φέτος, πιστεύουμε ότι θα έχουμε επισκεψιμότητα μέσω αυτού του φεστιβάλ.